φέτα. Δεν καταλαβαίνεις. Συγγνώμη. Καλάμαρι πεπίτα. Ορίστε, μόλις έβαλα το κινητό μου στο θόρυβο, μου έστειλε Κοσμοτέ. Να πάτε να δείτε. Γεια σας σουράδια, γεια σου Κατερίνα. Γεια σας Βόλια. Τι γίνεται? Τέλεια. Πώς είμαστε? Δεν έχω πάρει καλύτερα. Το έχουμε γυρίσει 3 φορές αυτό. Κάτι πεις για τη μαμά σου πριν και κάναμε shout out. Γιατί? Κυρία Έφη. Ότι μιλά συνέχεια αγγλικά. Η μάνα μου. Όχι. Η μαμά μου λέει ότι βασικά αναρωτιέται γιατί μιλάς τόσο πολύ αγγλικά στο podcast. Δεν ξέρω γιατί. Νομίζω ότι απλά σκέφτομαι έτσι. Τύπου αγγλικά. Μισά ελληνικά, μισά αγγλικά. Ναι, οκ. Okay. Και λένε ότι δεν είναι καλό, γιατί όταν σκέφτεσαι σε άλλη γλώσσα, μειώνεται το IQ σου. Ενώ ο τρόπος που εσύ αυτό περίμενες. Θα βάλω τον Έλιο να σε δαγκώσει, κανόνισα. Ναι. Ωραία. Let's move on. Λοιπόν, θα πω ένα shout out σε κάτι άτομα στην πορεία που λέγανε για το podcast. Ευχαριστούμε πολύ. Τι λέγανε για το podcast? Καλά πράγματα. Πάλι καλά. Δεν θέλω να κάνω expose κόσμο. Εντάξει. Πλάκα κάνω. Ξέρετε ποιοι είστε. Ευχαριστούμε πάντως. Ευχαριστούμε που ακούτε το podcast, παρά τα σαρδάμ που κάνω. Σήμερα θα μιλήσουμε για φαγητό. Για φαγητό. Για φαγητό. Έχεις φάει? Περίπου. Δεν ξέρω γιατί θα μιλήσουμε για φαγητό, αλλά από ό,τι φαίνεται έχουμε πράγματα να πούμε για το φαγητό. Δεν έχουμε. Θα έχουμε. Έχουμε. Δεν θα έχουμε. Ναι. Πάμε. Ωραία. Πώς θα το ξεκινήσουμε αυτό? Εγώ αρχικά να πω ότι εδώ και κάποια χρόνια δεν τρώω κρέας και είμαι vegetarian. Τι σας νοιάζει σας αυτό? Δεν σας νοιάζει, αλλά εγώ γι' αυτό θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω γι' αυτό καθ' αυτό, αλλά θα μιλήσουμε για το φαγητό και το πώς, ρε παιδί μου, έχουμε μεγαλώσει με το να μαγειρεύουμε τα παραδοσιακά ελληνικά φαγητά. Τουλάχιστον εγώ έτσι έχω μεγαλώσει. Η οικογένειά μου δεν έκανε πολύ deep dive σε άλλες κουζίνες. Εσύ δεν ξέρω. Εμείς μια από τα ίδια. Και εγώ πάνω σε αυτό, ας πούμε, κάποια φαγητά έτσι όπως τα μαγειρεύουν ο Έλιο, όπως τα μαγειρεύουμε, ξέρω εγώ, τα ελληνικά παραδοσιακά, δεν ξέρω εγώ τι, λαδερά κτλ. Εμένα δεν μου άρεσαν. Οπότε απέφευγα όσο ήμουν μικρή, ρε παιδί μου, τα λαχανικά και μπλα. Όλο αυτό, οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτό, ήμουν λίγο. Εντάξει, τα σουκλάκια σήμερα δεν θα ήθελα. Αλήθεια. Αλλά, ναι. Εμένα πολύ μου αρέσουν. Και οι μπάμιες μου αρέσουν. Τις μπάμιες τις συχαίνομαι to this day. Αλήθεια. Δεν μπορώ. Αλλά το έχει και η μάνα μου. Οπότε δεν μαγειρεύω όταν ποτέ στο σπίτι μπάμιες. Σε συμφέρει δηλαδή. Με συμφέρει πολύ. Ναι, υπάρχουν και πολλά φαγητά τα οποία δεν είναι vegan vegetarian και μαγειρεύονται με κρέας, παιδί μου, στην ελληνική κουζίνα και σε άλλες κουζίνες, τα οποία πλέον μετά από τόσα χρόνια που δεν τρώω κρέας, μου αρέσει να τα μαγειρεύω με υποκατάστατα κρέατος. Π.χ. κιμά σόγιας. Κιμά σόγιας. Κεμπάπ σόγιας. Πολύ μου αρέσει η κιμά σόγιας. Είναι πολύ καλός. Και τα κανελόνια μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι το αγαπημένο φαγητό. Αλήθεια, και εγώ αυτό έχω βάλει. Εγώ δεν είμαι vegetarian, αλλά ο κιμά σόγιας είναι πάρα πολύ ωραίος. Και μου αρέσουν και τα φαγητά των vegetarian. Τα φαγητά γενικότερα. Αλλά εγώ δεν είχα αυτό το πρόβλημα. Μου άρεσαν πάντα τα λαχανικά και τα λαδερά. Εμένα όχι. Αλλά παραδόξως από τότε που σταμάτησα να τρώω κρέας, έχει αυξηθεί κατά πάρα πολύ η ποσότητα λαχανικών που τρώω. Προφανώς, γιατί δεν έχει κάτι άλλο να φας. Έχεις υδατάνθρακα και λαχανικά κατά βάση και φρούτα. Και όσπρια. Και όσπρια. Έχεις δίκιο. Πολύ μεγάλη βάση τα όσπρια, γιατί μπορείς να φτιάξεις πάρα πολλά πράγματα. Έχουν παίξει πολύ με τα όσπρια. Και γαμάτες σαλάτες με όσπρια. Φακοσαλάτα, ρέβιθο σαλάτα. Μα είναι και οι κεφτέδες. Όσπρια με κεφτέδες. Και το φαλάφελ που είναι από ρεβίθια. Ρεβιθοκεφτέδες. Στην ελληνική γλώσσα που θέλει να ομιλούμε η μητέρα σου. Ούβαρε. Ναι. Αλλά ας πούμε, επειδή είμαι στη ηλικία που είμαι και ψάχνω με διάφορα πράγματα, δούλευα και παλιότερα στο ινδικό σέρβις, βέβαια όχι κουζίνα. Θέλησα να ψαχτώ και εκεί πέρα με τι παίζει με τα φαγητά και τις γεύσεις κτλ. Οπότε
Κάρι. Κάρι. Πολύ κάρι. Πολύ κουρκουμάς. Πολύ γκαράμ μασάλα. Πώς το πες? Γκαράμ μασάλα. Είναι ένα... Με έβρισες. Φουλ. Αλλά ναι, γενικά στο μαγαζί που δούλευα είχε και πιάτα που ήταν καθαρά vegetarian και vegan. Αλλά εγώ έχω βρει και κάποιες συνταγές οι οποίες δεν είναι, π.χ. το butter chicken. Δεν είναι προφανώς. Αλλά μπορείς να το φτιάξεις με κεμπάπ σόγιας. Έτσι. Και να βγει γαμάτο. Και το κεμπάπ σόγιας πολύ ωραίο. Πολύ. Και το τόφου, αν το μαγειρέψεις σωστά. Το τόφου δεν έχω φάει τόφου και να μου αρέσει μέχρι στιγμής. Θέλει να βρεις το πώς να το μαγειρεύεις. Επίσης δούλευα μέχρι προσφάτως και υποτίθεται ακόμα δουλεύαν και είμαι περισσότερο μπαρ και σέρβις, αλλά δούλευα κουζίνα σε ένα μαγαζί στην Κέρκυρα. Δεν θα κάνω διαφήμιση. Και ήταν ωραία εμπειρία. Ήταν πιο brunch και το βράδυ έτσι για συνοδευτικά, για κρασί κτλ. Έμαθα να φτιάχνω πλάτερ στυριών και ελλαντικών κτλ. Και δεν τρώω ελλαντικά, αλλά work. Διακοσμούσες πιάτα. Ναι, ήταν fun experience. Και εγώ δούλευα σε αυτό το Όλοι δουλεύουν. Όχι, απλά ήθελα απλά να πω ότι δουλεύοντας στο μπαρ και βλέποντας την κουζίνα φαίνεται πολύ αγχωτικό. Είναι. Δηλαδή είναι λίγο ένα secret house εκεί πίσω. It is. Αλλά ταυτόχρονα, επειδή εδώ θα κάπου να πω ότι για μένα το love language μου είναι το να μαγειρεύω για τους άλλους. Language. Και τώρα, ας πούμε, στη σεζόν που δούλευα κυρίως κουζίνα και το έκανα δουλειά, το συχάθηκα λίγο. Οπότε με κούρασε πάρα πολύ. Τύπου δεν μαγείρευα μετά στο σπίτι και τα λοιπά. Ήταν ό,τι έκανα στη δουλειά. Επίσης έπαθα full δυσανεξίες σε ό,τι φαγητά είχαμε στο μαγαζί. Π.χ. μανιτάρια και αυγά. Οριακά δεν μπορώ να φάω τώρα, αλλά τα καταφέρνω. Και αβοκάντο. Αλήθεια. Ναι. Κρίμα. Επειδή ξέρεις, τα τρώγε συνέχεια και τα λοιπά. Επειδή μαγειρεύουμε και για μας. Είναι λίγο off limits πλέον. Αλλά ναι, ήταν fun experience, αλλά νιώθω ότι δεν έχω καταλήξει ότι δεν πρέπει να κάνεις τα χόμπι σου δουλειά. Δεν είναι ωραίο. Χαλάς το χόμπι σου μετά. Okay. Τώρα που πλέον δεν δουλεύω τόσο κουζίνα, με ευχαριστεί, ας πούμε, να μαγειρεύω για τους άλλους. Με ευχαριστεί πάρα πολύ αυτό. Νομίζω ότι το είχα πει και στο πρώτο podcast. Το έχουμε διαπιστώσει αυτό. Να μαγειρεύει πολύ και να κάνω τραπέζι στις φίλες μου. Ναι. Μας συμφέρει. That's it. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Το δικό μου. Ναι. Τα κανελόνια. Και εμένα. Μου αρέσουν πολύ. Κανελόνια. Με κιμά σόγιας. Ναι, είναι και με κιμά σόγιας και με κιμά, αλλά μου αρέσουν και με λαχανικά είναι ωραία, έχω φάει. Οκ. Με τι λαχανικά? Δεν θυμάμαι. Κολοκυθάκι, καρότο και τέτοια. Είχε και μανιτάρια, trigger warning, για τη σβόλια. Οριακά. Μου αρέσουν οι μπάμιες, όπως είπα. Είναι στα αγαπημένα σου τύπου οι μπάμιες. Νομίζω είναι το αγαπημένο μου λαδερό. Οκ, εμένα είναι ο ρακάς. Μετά είναι ο ρακάς και μετά είναι τα φασολάκια. Δηλαδή, θες να κάνεις top 3 και εσύ? Εγώ δεν τρώω μπάμιες, ρε. Οπότε θα τύπου είναι ρακάς, σπανακόριζο. Πρασόριζο. Κάτσε. Μπήκε αλλού τώρα, γιατί εγώ στο μυαλό μου μπάμιες, αρακάς, φασολάκια είναι μαζί. Τα άλλα είναι με το ρύζι, γιατί είναι λαχανόριζο, σπανακόριζο. Ναι, και αυτά μου αρέσουν όλα. Αυτά μου αρέσουν όλα. Επίσης, όσο έτρωγα κρέας, το πράσο το συχαινόμουν, δεν μπορούσα να φάω πράσο. Από τη στιγμή που έκοψα το κρέας και μετά, πράσο, φάβα, οτιδήποτε έχει να κάνει με φασόλια και φαγές. Πώς λειτουργεί αυτό? Δεν ξέρω. Νομίζω ότι απλά έκανε switch στο μυαλό μου και ήμουνα, θα τα δοκιμάσω και πλέον μου αρέσουν πάρα πολύ. Με αυτά τρέφομαι βασικά. Ναι, το πράσο. Τι γνώμη έχεις για τα γεμιστά? Τι γνώμη έχω? Ναι. Πολύ μου αρέσουν τα γεμιστά. Σ' αρέσουνε? Δεν σ' αρέσουν. Είμαι λίγο μπερδεμένη με τα γεμιστά. Ως προς τι, δεν φτιάχναμε ποτέ με κιμά. Οπότε πάντα ήταν με ρύζι. Εμένα είναι η μία γιαγιά μου της μιας σχολής με τον κιμά και άλλη της άλλης χωρίς τον κιμά. Οπότε έχω φάει μπόλικα και από τα δύο. Αλλά δεν ξέρω, κάτι με χαλάει. Γεμιστά κολοκυθάκια, full.
Καλά, ναι. Το έχω γράψει το γεμιστά κολοκυθάκια. Και την vegan vegetarian εκδοχή τους που κάνει η μάνα μου με άλλα λαχανικά μέσα. Πολύ ωραία είναι. Ακραίο, πολύ καλό. Αλλά με τις πιπεριές και τις ντομάτες δεν ξέρω. Νιώθω λίγο περίεργα. Οκ. Δεν μπορώ να υπάρξω σε ένα επεισόδιο που να μην είμαι controversial, το βλέπετε. Δεν ξέρω τι να πω πάνω σε αυτό. Και τρώω κράξιμο για τα γεμιστά τώρα. Πω, cancel. Σούπες έχω γράψει. Τι σούπες? Σούπες. Μου αρέσει... Σούπα μου πες. Μου αρέσει σούπα με λαχανικά. Τη φτιάχνω συχνά. Μου αρέσει η κολοκυθόσουπα. Οι βελουτές σούπες είναι ωραίες. Δεν ξέρω, ό,τι είναι σε σούπα μου φαίνεται πολύ ωραίο. Είναι... Εγώ λατρεύω εκεί στα πρώτα κρύα της χρονιάς που είναι εκεί το Σεπτέμβριο. Οριακά τέλη Αυγούστου, με το που έβρεξε στην Κέρκυρα, εγώ έκανα βελτιωτό κολοκυθόσουπα και ήμουνα, θα το ζήσω έτσι. Λατρεύω να τρώω σούπες εκείνη την περίοδο. Και το χειμώνα. Αλλά το χειμώνα μου αρέσουν περισσότερο αυτές με το ζουμί, όχι τόσο η βελουτέ. Οκ. Όχι όλες είναι... Ναι. Είναι νέα από μένα. Έχει μια χορτόσουπα. Εγώ ήθελα να πω και για γλυκά. Οκ. Θες να πούμε για γλυκά? Και πες για γλυκά. Τα γλυκά γαμάνε. Όντως. Βασικά ήθελα να σε ρωτήσω, αν είσαι του γλυκού ή του αλμυρού σε αυτή τη φάση της ζωής σου, γιατί νομίζω αλλάζει αυτό. Νομίζω ότι ας πούμε όταν ξυπνάω Ναι. και θέλω να φάω κάτι, δεν μπορώ σχεδόν ποτέ να φάω γλυκό. Δεν ταυτίζομαι. Πρέπει να φάω πρώτα αλμυρό και μετά κάτι γλυκό. Δεν ταυτίζομαι. Okay. Παρακάτω. Δεν νιώθω ότι είμαι καθόλου sweet tooth. Όταν θέλω να φάω γλυκό θα φάω γλυκό. Αλλά δεν είναι και πάρα πολύ συχνά αυτό. Οκ. Εσύ? Εγώ είμαι sweet tooth. Αυτό έγινε. Γλυκό δοντάκι. Γλυκό δοντάκι. Ο Έλεος κοιτάει Επόμενη περίεργα. ταινία του τέτοιο γλυκό δοντάκι. Κοινόδοντα. Έλα ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, εγώ μπορώ να ξυπνήσω και να φάω γλυκό. Νομίζω ότι με ξυπνάει η ζάχαρη. Okay. Μου αρέσει πολύ. Και μου αρέσουν και... Ας πούμε, άμα ξυπνήσω και μπορώ να φάω κάτι γλυκό, θα φάω full ψωμί με βούτυρο και μαρμελάδα. Αγαμάει αυτό. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μου το έκανε συνέχεια η μαμά μου όταν ήμουν μικρή. Ναι. Ναι, γλυκά. Δεν έχεις κάποιο γλυκό, ας πούμε, τύπου εγώ θα έλεγα σοκολατόπ. Κοίτα. Που αν το βάλουμε στο τραπέζι θα φας. Οποιοδήποτε γλυκό. Έχω Εκτός φέρει αν catering. έχει Ινδοκάριδο. Δεν τρώω Ινδοκάριδο. Δεν μ' αρέσει το Ινδοκάριδο, αλλά... Ποια είναι η διαφορά της καρύδας και του Ινδοκάριδου? Η καρύδα... Τι εννοείς? Τι εννοείς καρύδα? Σε ποια μορφή? Ας προχωρήσουμε, δεν θα πάει καλά. Τι εννοείς καρύδα? Δεν ξέρω τι εννοώ καρύδα. Σε ποια μορφή της? Έχει 500 μορφές, έχει γάλα. Όταν λες δεν τρώω Ινδοκάριδο, τι εννοείς ρε φίλε? Άμα μου δώσεις Bounty, δεν θα το φάω. Άμα μου δώσεις, δεν ξέρω, το άλλο το γλυκό πώς το λένε, μπαμπάδες. Που Μπαμπάδες? είναι όλο παίξει. Έχεις μπερδευτεί νομίζω. Όχι. Μπαμπάδες. Δεν θυμάμαι πώς το λένε το άλλο το γλυκό. Τέλος πάντων, θα προχωρήσουμε τώρα. Ή που κάνουν κουραμπιέντες με Ινδοκάριδο. Ήου. Εμένα μου αρέσει. Ναι, αλλά τι είναι το Ινδοκάριδο, ρε φίλε? Το Ινδοκάριδο, ρε παιδί μου, καρύδα, το τρίμα. Και γιατί το λες Ινδοκάριδο? Γιατί λέγεται Ινδοκάριδο? Είναι τρίμα από καρύδα. Μα βλέπεις. Εγώ σου είπα να αφήσουμε την καρύδα. Δεν ξέρεις τι είναι το Ινδοκάριδο. Και χθες που το έλεγες δεν καταλάβαινα. Τι ζωή τραβάς, ας πούμε. Έχει γκουγκλάρει Ινδοκάριδο τώρα. Συγγνώμη, είμαι μόνη μου σε αυτό. Εσείς ξέρετε τι είναι το Ινδοκάριδο? Ναι. Εγώ καρύδα λέω. Η Κασάνδρα δεν ξέρει, απλά ντρέπεται. Μπρο. Ξέρω. Αλλά θα ρωτούσα και εγώ ποια είναι η διαφορά με την καρύδα. Ωραία, ευχαριστώ. Δεν ξέρω, απλά το καρύκευμα έτσι λέγεται. Συμφωνώ. Ωραία, γιατί δεν μου το έλεγες τόση ώρα? Είναι τριμμένα κομματάκια καρύδας. από ξηραμένης καρύδας. Ήταν τόσο δύσκολο να μου το πεις αυτό. Δεν καταλάβαινα αν δεν ξέρεις ποια είναι η διαφορά. Άρα η καρύδα πώς σου αρέσει? Η καρύδα, ας πούμε, μπορώ να τη φάω σε φαγητά, σε μορφή κρέμας ή γάλακτος. Οκ. Αλλά σαν αποξηραμένο καρύκευμα δεν μου αρέσει. Έτσι. Τώρα Εγώ κατάλαβα. δεν αντέχω τους Αθηνέζους που πρέπει να τα λένε όλα με, δεν ξέρω, με μπαμπινιώτικη εσάνς. Αν είναι δυνατόν. Και σαν... Τέλος πάντων. Δεν μου είπες όμως για το γλυκό.
Ναι, νιώθω ότι οποιοδήποτε γλυκό κι αν είναι χωρίς ινδοκάρυδο, χωρίς τα αποξηραμένα κομματάκια γαρίδας θα έλεγα, δεν έχω θέμα, το τρώω. Τρελαίνομαι για πράγματα που έχουν σοκολάτα. Μ' αρέσουνε. Αλλά ας πούμε και κουρκουμπίνια μ' αρέσουν πάρα πολύ. Τι είναι τα κουρκουμπίνια? Δεν ξέρεις τι είναι τα κουρκουμπίνια? Θύμισε. Αποκλείται. Έλα ρε, είναι αυτό το σιροπιαστό που είναι τόσο μικρά και γλυκούλικα. Είναι με φύλλο. Ναι, είναι μόνο ναι, φύλλο. Ναι, κατάλαβα. Αυτά ωραία είναι μπορώ τα να φάω κουρκουμπίνια. 3 κιλά στην καθησιά ρε. Άνετο. Okay. Είναι από τα αγαπημένα μου. Εμένα σ' αρέσουν τα κέικ. Οι τούρτες. Οι τούρτες όχι τόσο. Η Σβολιά δεν τρώει παγωτό. Τρώω παγωτό, απλά τρώω πολύ συγκεκριμένες γεύσεις και πολύ λίγο. Προτιμώ το frozen yogurt, είναι η αλήθεια. Απλά δεν τρως παγωτό. Ρε απλά τρώω πάρα πολύ λίγο. Έχω μπιφ με το παγωτό. Ας πούμε, θα φάω το παγωτό του ζαχαροπλαστείου, που θεωρώ ότι έχει γεύση παγωτό. Αλλά πλέον, ας πούμε, τα παγωτά που έχει στο περίπτερο δεν θα το φάω. Του πεταματού. Γιατί νιώθω ότι είναι χωρίς γεύση. Okay. Εντάξει, το σέβομαι αυτό. Ναι. Και το red velvet από πολύ μικρή έτρωγα το γύρω-γύρω τη σοκολάτα και τώρα το άφηνα. Γιατί όταν ήταν σε ξυλάκι, ναι. Έτρωγα τη σοκολάτα γύρω-γύρω και το παγωτό το άφηνα. Γιατί δεν μου άρεσε. Μπορείτε να με κάνετε cancel χθες. Επίσης δεν τρώω donuts. Ωραία, πάμε στις ταινίες λοιπόν. Ωστόσο, περίμενε ρε. Όχι ρε φίλε, δεν μιλάς άλλο. Λοιπόν, οι ταινίες μου είναι περιορισμένες. Είναι 2 και μια σειρά. Ναι, δεν έχω δει πολλές ταινίες για φαγητό. Βασικά έχω δει, απλά δεν έχω κάτι πολύ... Δηλαδή εσύ έχεις δει περισσότερες νομίζω. Δεν είμαι πολύ σίγουρη γι' αυτό, αλλά... Επίσης και ψάχνοντας να βρω, δεν έχω βρει κάτι. Νομίζω απλά δεν έχω εντρυφήσει σε αυτό το θέμα. Πολύ κακός. Είναι πολύ κινηματογραφικό το φαγητό. Είναι όντως. Δεν νιώθω ότι δεν το έχω δει κινηματογραφικά, απλά δεν μπορώ να σκεφτώ, κατάλαβες. Πέρα από την πρώτη μας ταινία, το Ratatouille, το οποίο το έχουν δει όλοι φαντάζομαι. Classic. Να πω, είναι του Brad Bird, έτσι το λένε. Brad Bird. Και το 2007, ο οποίος έχει φτιάξει και τους Απίθανους. Έχει σκηνοθετήσει τους Απίθανους. Εξίσου εξαιρετική ταινία. Το Ratatouille. Επειδή μάλλον το έχουν δει όλοι, δεν έχω κάτι να πω για την πλοκή, ας πούμε. Βέβαια, νιώθω ότι υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι που το έχουν δει, αλλά δεν το θυμούνται, οπότε να πάτε να το δείτε. Πώς θα νιώθεις αν είσαι ωραίος μαγειρεύει το φαγητό σου? Μια χαρά. Έχει πλύνει τα χέρια του. Στην ταινία τα έπλυνε. Στην ταινία, ναι, είχε ένα... με στα γονίτια. Τέλος πάντων, εγώ ήθελα να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραία ταινία. Όντως. Και έχει και κοινωνικά μηνύματα. Τα οποία είναι? Σοβαρά τώρα. Λες αλήθεια? Με κοροϊδεύει. Μου την είπε. Αρχικά, συγγνώμη, όλη η ταινία έχει να κάνει με το ότι από όπου και τον ρατσισμό και τις κοινωνικές τάξεις. Μην με κοροϊδεύεις. Δεν σε κοροϊδεύω, σε ακούω. Όχι, ξέρεις κάτι, δεν θα μιλήσω γι' αυτό. To be or not to be. Περίμενε, εσύ το έχεις δει, θυμάσαι τι γίνεται στην ταινία? Ναι, μπρο, το έχω δει καμιά 10 φορές. Οκ. Και δεν σου μεταφέρει έτσι μια... κοινωνικοπολιτική όθηση. Ναι. Εντάξει. Όχι. Έχω δει και πιο... Για το φαγητό μου ήρθαμε να μιλήσουμε. Ναι, ισχύει, λοιπόν. Επιστρέφουμε στο φαγητό. Είναι απίστευτο, εντάξει, πως φτιάχνει το ρατατούι και φτιάχνει και τα λαχανικά και τα κόβει και τα βάζει στη σειρά και είναι έτσι όμορφα, όλα ωραία. Ισχύει. Πάνω σε αυτό, έχω να πω το τι μπορείτε να αλλάξετε τη συνταγή του ρατατούι λίγο και αντί για κόκκινη σάλτσα να βάλετε σάλτσα μουστάρδας και λεμόνι και να βγει γαμάτο. Και εγώ αυτό κάνω. Πολύ καλό. Ποιος ρε? Το έχεις δοκιμάσει να το κάνεις έτσι με ροδέλες? Αλήθεια λες? Τέλεια. Τέλειο. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω τι άλλο να πω για το ρατατούι. Δεν νομίζω ότι πρέπει να πούμε και κάτι. Αλλά επειδή νιώθω ότι υπάρχουν άνθρωποι που δεν θυμούνται το ρατατούι, να πάνε να το δουν. Είναι πολύ ωραίο experience. Είναι πολύ ωραίο και animation. Πολύ σκηνητικό. Πολύ αστείο. Μπορώ να κάνω quote όλο το ρατατούι. Άμα θέλετε. Η μουσική πολύ ωραία. Όπα. Ναι. Λοιπόν, η επόμενη ταινία είναι το Boiling Point του
του Φίλιπ Μπαραντίνι το 2021. Αυτός είναι Ιταλός μάλλον, ναι. Μπαραντίνι. Δεν θυμάμαι. Την έχω δει ωστόσο. Λοιπόν, την έχεις δει. Πώς σου φάνηκε εσένα? Πολύ ωραία. Ακραία που είναι... Διάβασα για την ταινία αφού την είδα. Και έλεγα ρε παιδί μου ότι επειδή το μεγαλύτερο κομμάτι της ταινίας είναι γυρισμένο μονοπλάνο, ναι. που σημαίνει ότι δεν κόβουμε τίποτα και είναι συνεχόμενη η ροή της κάμερας. Ακραίο είναι. Ακραίο ότι το έχουν χορογραφήσει για το πώς θα έβγαινε. Ναι, ρε. Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ωραίο. Και είναι πολύ καλά σκηνοθετημένη ταινία. Ναι, είναι πολύ ωραίο και εν τέλει, αν είχα ενημερωθεί σωστά, επειδή οι χαρακτήρες ήταν πολύ καλογραμμένοι, το κάνανε σειρά. Μετά, αφού έγινε η ταινία, το κάνανε σειρά. Είναι ωραίο, είναι λίγο dark, έχει όλο το άγχος της κουζίνας και για κάποιο λόγο το μπαρ, γιατί δεν ξέρω να θυμάσαι ότι έχει και ένα μέρος με το μπαρ, φαίνεται πιο λούφα. Δεν ξέρω γιατί. Το σέρβις προφανώς δεν είναι λούφα και φαίνεται και στην ταινία. Αλλά είναι πολύ δυνατή ταινία. Αυτό, κατά βάση. Τη σειρά δεν την έχω δει, αλλά φαντάζομαι ότι είναι εξίσου καλή. Έχεις κάτι άλλο στη σειρά όμως? Έχω κάτι άλλο στη σειρά όμως που είναι... μου θύμισε το... Πρώτα είχα δει αυτή τη σειρά, το The Bear είναι η σειρά. Λοιπόν, έψαξα να βρω και ο creator είναι ο Christopher Storer. 2022. Πάμε, το The Bear. Προσπάθησα να την ξεκινήσω προχθές, αλλά δεν ήμουνα σε ψυχολογική κατάσταση όταν το άφησα. Ναι, γιατί εσύ νόμιζες πάμε, μαγειρεύουμε και... Ναι, δεν είναι καθόλου. Τι ωραία. Τύπου follow your dreams και... Όχι, είναι πολύ dark αυτή η σειρά. Δεν την έχω τελειώσει. Δεν έχω δει βασικά την τρίτη σεζόν. Δεν έχω ακούσει και τα καλύτερα για την τρίτη σεζόν. Αλλά δεν ξέρω γιατί. Δεν συμφωνεί ότι δεν είναι η τρίτη σεζόν. Η πρώτη σεζόν είναι πάρα πολύ ωραία και η δεύτερη ήταν πολύ ωραία. Πολύ dark, ρε παιδί μου. Έτσι είναι το να είσαι μάγειρας. Έτσι είναι το να είσαι μάγειρας, μάλλον. Έχει πολύ ωραίους ηθοποιούς. Jeremy Allen White. Το είπε με ραδιοφωνική φωνή. Jeremy Allen White. Και τι είναι, φίλος του, ξάδερφός του. Δεν θυμάμαι. Ο ξάδερφος. Όλοι είναι πολύ καλοί, τέλος πάντων. Και έχει πολύ ωραία σκηνοθεσία. Συμφωνώ. Αν και δεν το έχω δει. Έχω ακούσει πολύ καλά λόγια. Εγώ θα κάνω τα honorable mentions μου. Ναι. Θα πω... Εγώ θα έλεγα το Menu. Έχει... Εγώ το ευχαριστήθηκα αρκετά. Κι εγώ. Ειδικά όταν πολύ έκανε το revenge της η φίλη. Επίσης, σου είχα πει για μια ταινία που λέγεται Last Holiday. Έχει να κάνει αρκετά με φαγητό, δεν βασίζεται στο φαγητό, αλλά είναι μια φαν κομμωδία. Είναι του 2006 του Wayne Wang. Έχει πλάκα. Το plot της είναι λίγο εκεί. Γιατί έχει να κάνει με μια τύπισσα τέλος πάντων που νομίζει ότι θα πεθάνει. Τελικά, spoiler alert, δεν πεθαίνει. Έχει να κάνει γύρω από τη μαγειρική και την αγάπη για τη μαγειρική. Επίσης, εγώ θέλω να πω ότι τα φαγητά στο στούντιο, στις όλες τις ταινίες του στούντιο Ghibli, φαίνονται τόσο λαχταριστά και τέλεια. Σε όποια ταινία και να έχω δει. Δεν έχω δει αρκετές. Είναι και στο Spirit Away και στο Kiki's Delivery Service. Είναι παντού απλά βοήθεια. Ναι. Τελευταίο mention που θα κάνω, που το είχα ξεχάσει και δεν το θυμόμουν, είναι η πολιτική κουζίνα. Α, ναι. Η πολιτική κουζίνα. Θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά να βλέπω την πολιτική κουζίνα. Δεν θυμάμαι πολλά πράγματα από την πλοκή αυτής της ταινίας. Θυμάμαι ότι έχει πολύ ωραία μουσική και ότι φαίνονται τέλεια τα μπαχαρικά. Μόνο και μόνο γι' αυτό θα το πω. Ναι, γιατί τα κάνει σαν αστερισμούς. Κάτι λέει για τα... είναι ένας γέρος εκεί που λέει για τα μπαχαρικά. Εγώ θυμάμαι ότι ήμουν άρρωστη όταν το είδα και είχα γίνει λίγο καλύτερα και το είχα βάλει να δω DVD και είχα πάρει και σουβλάκια γιατί ήμουν καλύτερα. Αυτό θυμάμαι. Και θυμάμαι ότι... Χαίρομαι για σένα. Εσύ γιατί μου έκανες έτσι, μωρή, για την πολιτική κουζίνα? Κάποιοι δεν ψηρίζουν. Έλεγα και το άλλο με τον έναν το σεφ που γίνονται τριμπούδελο και είναι ελληνική. Επικίνδυνες μαγειρικές. Με το χωραφάς. Ο χωραφάς παίζει και στην πολιτική κουζίνα. Ναι, το θυμάμαι. Εντάξει, δεν ήταν ταινία που θα την ξανάβλεπα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά μπορεί και να την ξανάβλεπα. Κάτι με την Τουρκία δεν παίζει. Με την Κωνσταντινούπολη. Με την Κωνσταντινούπολη.
Ναι, Τέλος πάντων. Απλά νομίζω ότι σαν παιδί που την είδα μου φάνηκε wow, ξέρω εγώ, όλη φάση. Εμένα νομίζω μου είχε φανεί wow γιατί έτρωγα σουλάκι. Τέλος πάντων. Θα με κάνουν cancel που δεν είπα πίτα, ξέρω εγώ. Ναι. Δεν έτρωγες. Δεν έτρωγα σουλάκι. Έτρωγα πίτα. Σκατά. Δεν θα πιάσουμε αυτό το τέτοιο. Τέλος πάντων. Νομίζω λήξαμε με αυτό το... Γιατί με έχουν κάνει σαν τα μούτρα του σκελέτο τη ριγκούντα. Το κασέρι βασικά. Το γάμισες! Τέλος πάντων. Αυτά βασικά. Αν έχετε να μας προτείνετε κάποια ταινία με φαγητό ή που να έχει να κάνει με τη μαγειρική or whatever, που αξίζει να τη δούμε, που σας αρέσει, γράψτε το όμως στα comments να τη τσεκάρουμε. Ναι. Αλλά... Θεωρείς ότι η μαγειρική είναι τέχνη? Ναι. Ωραία. Έτσι θα κλείσουμε λοιπόν αυτό το segment. Πάμε πίσω στο άλλο segment. Ξέχασα να πω το τέτοιο μου. Εγώ ήθελα να πω βασικά στις ταινίες ότι μου αρέσει πάρα πολύ όταν τρώνε όντως. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για μένα. Όχι, απλά είχα παρατηρήσει ότι σε σκηνές, ας πούμε, που τρώνε οικογενειακά σε ένα τραπέζι, απλά κουνάνε τα μαχαιροπύρουνα και παίζουν με το φαγητό τους. Και δεν τρώνε όντως. Και μετά είδα μια ταινία που τρώει full μια τύψα και είναι τέλειο. Επίσης μου αρέσουν πολύ τα μακαρόνια με σάλτσα. Να βλέπεις να το κόκκινη. Εγώ να το τρώω. Okay. Θυμάσαι που όταν ήμασταν πιο μικρά παίζαμε αυτά τα παιχνίδια στο Friv, ναι, που ήταν με φαγητό και εγώ θυμάμαι πάρα πολύ την καντίνα που έψιναν στα hot dogs και burgers και άμα αργούσες στήμωναν οι πελάτες και έφευγαν και σε έβριζαν. Καλά, ναι. True story αυτό. It has happened. Αλλά ήταν από τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Τύπου πορωνόμουν. Πολλά ωραία παιχνίδια με φαγητό. Και είχαν και ωραία γραφικά. Ναι. Έπαιζες αυτό με τους πιγκουίνους? Όχι. Είναι ένα που είσαι πιγκουίνος και σερβίρεις φαγητά σε άλλους πιγκουίνους και παίζει από πίσω το τραγούδι το ταραν, ταραν, ταραν. Ναι. Αποκλείεται. Δεν σου κάνω καμία περίπτωση. Μη ηρωνικά παίζει αυτό το τραγούδι. Και μετά όσο πάει γίνεται πιο γρήγορο. Και αγχώνεσαι, ναι. Τέλος πάντων. Είχε και ένα που ήταν σαν. Πώς λένε αυτό το τυπά? Το Μποντρίνι της Αγγλίας. Κατάλαβα ποιον λέτε. Ναι. Το Jamie. Όχι Jamie. Golden Ramsay. Ναι, είχε ένα που ήταν και καλά το παιχνίδι του. Αλλά ήσουν στην κουζίνα και ήταν γκουρμαδιές και τέτοια. Ναι, ήταν τρομακτικό. Ήταν επίτηδες τρομακτικό. Βέβαια, έχω δει ότι με τα παιδάκια ήταν πολύ γλυκούλης. Αλλά με τους μεγάλους. Έτσι πρέπει. Αλλά. Πόπα Μποτρίνι. Εκπομπή και αυτή η μαλάκα. Δεν μ' άρεσε, ρε. Με τρόμαζε πάρα πολύ αυτό. Περνούσα τέλεια. Από εδώ έχει μαγαζί εδώ, το ξέρεις. Κάναμε shout-out τώρα. Δεν είπαμε πώς λένε το μαγαζί. Δεν ξέρω πώς λένε το μαγαζί. Μην το πεις, το ξέρεις. Και κάτι άλλο θέλω να πω για παιχνίδια. Όχι, απλά και στο κινητό έχει παιχνίδια που όλοι οι ήχοι και οι εικόνες φαίνονται πολύ satisfying. Να ψήνεις και να κάνεις και μετά και ξέρεις, πολύ ωραία. Εγώ βασικά ήθελα να πω και ότι με την αδερφή μου, αυτή που... τι λέγεσαι? Ναι, αυτό. Σιρεφέρε manager. Ότι όταν ήμασταν μικρά κάποια στιγμή κλείναμε όλα τα φώτα και βάζαμε παντζούρια και βάζαμε σε ένα πιάτο διάφορα πράγματα από την κουζίνα και τα δοκιμάζαμε και μαντεύαμε τι είναι το καθένα. Αλλά δεν ξέρω γιατί. Επίσης εγώ έκανες φίλτρα με μπαχαρικά και τέτοια από την κουζίνα. Έβαζες random πράγματα. Όχι, το πήγαινα ένα level παραπάνω και έπαιρνα κατσαρόλα της γιαγιάς. Κατσαρόλα εσύ. Ναι. Έβγαινα στον κήπο, στον Παξέ και έκοβα ό,τι μυρωδικό και λουλούδι υπήρχε τέλειο. Του δεν είναι τέλειο αυτό. Μετά με κυνηγούσε η γιαγιά μου και τα πέταλα τα τριαντάφυλλα full και έκανα... Τις ρήμαζα στον κήπο. Ναι. Και έκανα φίλτρα, full φίλτρα. Τέλειο, και εγώ έκανα. Από τότε νομίζω ξεκίνησε η φάση με τη μαγεία και... Ναι. Τα spiritual και τα τέτοια. Και γενικά μαγειρεύαμε με ό,τι βρούμε. Και καλά μαγειρεύαμε. Με φυτά και τέτοια. Ή όταν τα ψεύτικα που τα πηγαίναμε στους γονείς και ήταν σφάζει τι νόστιμο, ξέρω εγώ. Και δεν ήτανε. Γρασίδι, ξέρω εγώ, με χώμα. Ναι.
Ή τα ψεύτικα, τα πλαστικά, τα φαγητά. Εγώ μου το έχουν κάνει κιόλας. Οπότε ξέρω και πώς είναι να είσαι από την πλευρά των γονιών. Να έρχεται, μου είχε φέρει, ας πούμε, ξαδέρφη μου. Okay. Ναι, φαγητό και ήμουν τέλειο. Δεν έχω πεντανόστιμο. Νομίζω ότι το πρόσωπό μου θα ήταν ναι. νεκρό και θα ήμουν ωραίο. Θέλει λίγο αλάτι. Επίσης εγώ ήθελα να πω ότι σαν ανάμνηση και σαν κάτι, επειδή μου, όταν σκέφτομαι φαγητό σκέφτομαι ταβέρνα και όλα τα μεζεδάκια ορεκτικά φάση, δηλαδή όχι τα κυρίως, τα ορεκτικά, σαν το πικ ας πούμε του φαγητού. Πού θες να καταλήξεις? Πουθενά. Στις ταβέρνες όμως, ας πούμε, σαν παιδί έκανες αυτό που τα έκανα όλα και βάζεις μια σούμα. Ρίγανες, αλάτια. Εγώ δεν το έκανα αυτό. Να σου πω την αλήθεια. Το μόνο που κάνουμε είναι ότι όταν σηκώνονταν κάποιος να πάει τουαλέτα, παίρναμε το νερό του και βάζαμε πιπέρι και αλάτι. Αλήθεια λες? Ναι. Και μετά το βάζαμε να το πιει. Εμείς είχαμε ένα αποκριάτικο πάρτι σε μια ταβέρνα, σαν παιδάκια, και είχαμε πάει με μια κοπέλα και είχαμε βάλει αλάτι και πιπέρι σε όλα τα καθαρά πιάτα. It happens. Πάντως ωραία τα λέμε, ξέρω εγώ, για ταβέρνες και αγαπημένα φαγητά και γλυκά και ταινίες τόση ώρα, αλλά εγώ ήθελα να σταθώ λίγο, ρε παιδί μου, στο κομμάτι του επιλέγω να μην τρώω ζώα και ζωικά προϊόντα, που εγώ δεν έχω φτάσει ακόμα εκεί πέρα, αλλά θα ήθελα κάποια στιγμή στο μέλλον. Ναι, δεν ξέρω και ακριβώς τι θέλω να πω, γιατί δεν θέλω να καταλήξω αυτούς τους ανθρώπους που το μόνο πράγμα που κάνουν είναι να μιλάνε γι' αυτό, αν και καλά κάνουν κατά τη γνώμη μου. Υπάρχουν και πολλοί creators που φτιάχνουν άπειρες συνταγές χορτοφαγικές και πολύ ωραίες συνταγές, γιατί τις έχω δοκιμάσει κατά πλειονότητα. Αλλά είναι κάτι το οποίο χωρίς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα, χωρίς να αλλάζεις πάρα πολλά πράγματα στην καθημερινότητά σου, μπορείς να μειώσεις την ποσότητα του κρέατος που τρως και να βοηθήσεις και τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα, γιατί δεν είναι και τόσο υγιεινό το να τρώμε κρέας, αλλά και γενικότερα το πλανήτη, το οικοσύστημα αυτό που ζούμε. Ακόμα και ενάντια στον καπιταλισμό πας έτσι, κάπως, γιατί η βιομηχανία του κρέατος είναι μια βιομηχανία που δίνει πολύ χρήμα στον καπιταλισμό, ρε παιδί μου. Αλήθεια. Και ας πούμε, εντάξει, εγώ είχα πολλά ερεθίσματα που με έκαναν να σταματήσω να τρώω κρέας, αλλά ας πούμε το ερώτημα που βάζω συνέχεια στον εαυτό μου είναι το ότι έχουμε κατοικίδια, τα οποία είναι γάτες, σκύλοι, ψάρια, φίδια, δεν ξέρω εγώ τι, τα οποία τα αγαπάμε και δεν θέλαμε με τίποτα να πάθουν κάτι κακό, αλλά το γουρουνάκι και η κότα, ας πούμε, δεν μας νοιάζει και τόσο πολύ, ή το μοσχαράκι, ή δεν ξέρω εγώ τι. Ναι, αυτό πάνω κάτω, δεν ξέρω, κάπως ήθελα να το κλείσω λίγο πιο σοβαρά, να το πω. Mm-hmm. Γιατί είναι ένα θέμα που εμένα προσωπικά με πειράζει καθημερινά. Επειδή είμαι και παιδί που μεγάλωσε στην επαρχία κοντά στα ζώα κτλ. Και είναι πολύ διαδεδομένο μέσω της παράδοσης της ελληνικής τουλάχιστον το κρέας. Που υποτίθεται ότι στην μεσολογειακή διατροφή δεν υπάρχει καν τόσο πολύ. Αλλά νομίζω ότι πλέον δεν τύπου πιο εύκολα τρώω σουβλάκια παρά φαζολάκια. Ποιος? Ο κόσμος. Γενικότερα. Ποιος? Τι λέει. Αλλά ναι, φάτε μια χωριάτικη, ρε παιδιά. Φάτε μια χωριάτικη. Αυτό είναι το μήνυμα του σημερινού podcast. Ναι. Δεν θέλω να τον ταουνιάσω πάρα πολύ, αλλά λοιπόν, νομίζω αυτά είχα να πω πάνω στον... Και δεν... αυτό που θα κλείσω σαν μήνυμα είναι το ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι απόλυτο. Δεν χρειάζεται τη μία μέρα να τρως τα πάντα και την άλλη μέρα να αποφασίσεις ότι εγώ θα γίνω vegan. Μπορείς να το κάνεις σιγά σιγά, να κόψεις λίγα κάποια πράγματα και δεν χρειάζεται να είσαι και καθόλου αυστηρός με το εαυτό σου. Ναι. Δηλαδή η προσπάθεια είναι αυτή που μετράει εν τέλει. Αυτά λοιπόν για το σημερινό podcast. Ωραία τα είπες. Χαίρομαι. Χαίρομαι μπας και. Παιδιά, έχω πει στη μάνα μου οριακά. Έχει πιστεί και φτιάχνει πολλές vegetarian συνταγές. Anyways, ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Να είστε καλά. Και ως γνωστόν, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα social media και να βλέπετε εκεί πέρα πράγματα και πότε ανεβάζουμε. Έχουμε TikTok, έχουμε Instagram, έχουμε YouTube. Μπορείτε να μας ακούσετε και στο Spotify και στο Pocket Cast. Αυτά λοιπόν για σήμερα.
Φαγητάκι. Γλυκό δοντάκι. Γλυκό δοντάκι. Αυτά, φιλιά. Φιλιά.